Κύριε Δήμαρχε, χαιρόμαστε. Χαίρομαι και εγώ που είστε εδώ μαζί μου. Να μιλήσουμε για την Κιθρέα, Κιθέρια, Χήτρι και όλα αυτά, μια σειρά από ονόματα από αρχαιοτάτων χρόνων. Μια πόλη με ιστορικό παρελθόν, μεγάλο ιστορικό παρελθόν, είναι ένα από τα αρχαία βασίλεια, το βασίλειο των Χήτρων, εξού και η ονομασία Χήτρι, Χητρέα, Κιθρέα. Όπως Σόλη, Σολέα, γιατί υπάρχει και μια συζήτηση κατά πόσο πρέπει να γράφεται με ΑΙ ή με Ε και έχει κάνει και μελέτη μάλιστα ο Κωνσταντίνος Πυριδάκης για αυτό το θέμα και καταλήγει, εξηγεί γιατί υπάρχει και το ΑΙ και το Ε, αλλά θεωρεί ως επικρατέστερη το να γίνει με το Ε, γιατί όπως το Σόλη, Σολέα, Χήτρι, Χητρέα, Κιθρέα. Ιστορικός τόπος η Κιθρέα, οι αρχαίοι Χήτροι, το βασίλειο των Χήτρων από την εποχή του αρχαίου εκείνου επικισμού μετά τον Τροϊκό Πόλεμο. Έχουμε την ρωμαϊκή, την αρχαιοελληνική Κιθρέα ως πόλη των Χήτρων, έχουμε τη ρωμαϊκή Κιθρέα, έχουμε την Κιθρία και Κιθυρία των Βυζαντινών, την αναφέρει ο Κωνσταντίνος ο Πορφυρογέννητος, και φτάνουμε σε εκείνη την δοκιμασία των αραβικών επιδρομών, όπου η Κιθρέα καταστρέφεται, οι άνθρωποι της οδηγούνται εχμάλωτοι στη Βαγδάτη και ακολουθεί το ποίμνιό του ο Άγιος Δημητριανός, ο οποίος αγίασε και καταφέρει να τους φέρει πίσω σε ένα τόπο λαιλατημένο, καταστρεμμένο. Το βασίλειο ή η πόλη των Χήτρων καταστρέφεται και μετακινείται δυτικότερα και χτίζεται η νέα κομμόπολη της Κιθρέας. Παλαιότερα, οι παλαιότεροι αρχαίοι Χήτροι ήταν ανατολικότερα μέσα στον Κάμπορ, αλλά λόγω των συνεχών επιδρομών τότε των Αράβων και άλλων πήγαν και έκτισαν μέσα με βάση τη ροή του Κεφαλόβρυσσου και έγινε αυτή η καταπράσινη κοιλάδα σε μια απόσταση από το κατώτατο σημείο μέχρι το ανώτατο 3-4 χιλιόμετρα. Δεν είναι ένα παραδοσιακό χωριό, ας πούμε, που έχεις, ας πούμε, τα σπίτια γύρω μέσα στη μέση, μια πλατεία και την εκκλησία κλπ. Η Κιθρέα εκτείνεται από το κατώτατο σημείο μέχρι την εκροή του Κεφαλόβρυσσου σε 6 ενορίες. Αρχίζοντας από τη Χρυσίδα, η αρχαία Χρυσιής ήταν καταρχήν ένα ξεχωριστό χωριό, σιγά σιγά εσωματώθηκε και όταν έγινε ο Δήμος της Κιθρέας, εσωματώθηκε ως μία των ενοριών της Κιθρέας. Ακολουθεί η ενορία της Αγίας Μαρίνας με τις ομώνυμες εκκλησίες, που περιλάμβανε και την ενορία της Θεοτόκου με πολύ σημαντικό μοναστήρι εκεί, που είναι σήμερα μέσα σε στρατιωτική περιοχή και δυστυχώς έχει καταστραφεί το μοναστήρι γιατί το χρησιμοποιούσε ο τουρκικός στρατός. Είναι μεγάλη βάση του τουρκικού στρατού, 1/3 περίπου της Κιθρέας προς τη δυτική πλευρά είναι η στρατιωτική βάση, μια τεθωρακισμένα και άρματα μάχης εκεί, και είναι και μέσα και το γυμνάσιο, το κτίριο του γυμνασίου της Κιθρέας και το μοναστήρι, και το χρησιμοποιούσαν ως κέντρο εκεί διοικητικό, το οποίο έχει καταστραφεί. Όπως μαθαίνουμε, το έχουν κατεδαφίσει, χτίσαν νέα κτίρια. Μετά έχουμε την εκκλησία της Αγίας Μαρίνας, την εκκλησία του Αγίου Αντρονίκου, η οποία κατέρευσε η στέγη της, μετά μεγάλη καταστροφή, ήταν έτοιμη να καταρρεύσει εντελώς η εκκλησία και είναι η μόνη εκκλησία για την οποία έγινε μια μερική συντήρηση με τη φροντίδα της Δικοινοτικής Επιτροπής Πολιτιστικής Κληρονομιάς, με διάφορες παρεμβάσεις που έγιναν για να προστατευτεί και να μην καταρρεύσει, αλλά χωρίς στέγη. Εξακολουθεί ακόμα να είναι χωρίς στέγη. Ψάχνοντας και εγώ, αναζητώντας ναούς Βυζαντινούς, δεν έχουμε στην Κιθρέα. Δεν υπάρχει καμία αναφορά σε βυζαντινές εκκλησίες στην Κιθρέα, γιατί όλα καταστράφηκαν από τη λαιλασία των Αράβων, πυρκαγιές, σεισμοί και όλα. Έτσι λοιπόν, ότι από τη Βυζαντινή Κιθρέα απέμεινε το τοπονύμιο Άγιος Δημητριανός, που απεδόθη στο αρχαίο βασίλειο των Χήτρων, στην παλιά πόλη των Χήτρων.
Λοιπόν, μετά τον 10ο αιώνα που μετακινείται η Κιθραία δυτικότερα, αρχίζουν και οικοδομούν τα σπίτια τους και τις εκκλησίες τους, τις οποίες συναντούμε μέχρι σήμερα. Αλλά δεν έχουν αυτή την δομή που είχαν η παράδοση του Βυζαντίου. Μην ξεχνάμε ότι ακολουθεί η Φραγκοκρατία με όλον εκείνο τον κατατρεγμό που υφίσταντο οι Έλληνες Ορθόδοξοι στην Κύπρο και η Τουρκοκρατία, οι οποίοι Οθωμανοί δεν επέτρεπαν την οικοδόμηση μεγάλων λαών, δεν επέτρεπαν την επισκευή και συντήρηση των λαών μέχρι το τέλος της Τουρκοκρατίας. Και θα δούμε έκπληκτη ότι όλοι οι ναοί, όχι μόνο της Κιθρέας αλλά και της Κύπρου, ανοικοδομούνται και χτίζονται σχεδόν εξ υπαρχής με το τέλος της Τουρκοκρατίας, με εκείνη την χαρακτηριστική ναοδομία που επεκράτησε στις αρχές του 20ου αιώνα. Μετά έχουμε την εκκλησία του Αγίου Γεωργίου του Στρατιλάτη, η οποία είναι και η δική μου ενορία. Η εκκλησία αυτή σήμερα είναι μέσα στη στρατιωτική περιοχή του Αγίου Γεωργίου. Χρησιμοποιείται για αποθήκευση στρατιωτικού υλικού. Είναι απροσπέλαστη, δηλαδή τη βλέπουμε από μακριά. Μπορεί να πάει σε ένα σημείο μέχρι 50 μέτρα από την εκκλησία. Πίσω της είναι και το κύριο κημητήριο της Κιθρέας. Υπήρχαν 3 κημητήρια στην Κιθρέα, όπως και υπήρχαν και 3 δημοτικά σχολεία, με κύριο δημοτικό σχολείο της Τούμπας, έναν ωραιότατο νεοκλασικό κτίριο που και αυτόν κινδύνευσε κάποια στιγμή να καταρρεύσει, αλλά ευτυχώς τότε, όταν ήμουν γενικός διευθυντής του Υπουργείου Παιδείας και Πολιτισμού και είχαμε κάποιες επαφές τότε με τους Τουρκοκύπριους στα πλαίσια των συζητήσεων που γίνονταν για το Κυπριακό, έκαναμε κάποιες παρεμβάσεις και τελικά εξασφαλίστηκαν και κάποια κονδύλια από την Ευρωπαϊκή Ένωση προενταξιακά και έγινε μια επιδιόρθωση και είναι σε λειτουργία και υπάρχει το σχολείο σήμερα, ευτυχώς. Μετά από τον Αγίο Γεωργίο της Κιθρέας πηγαίνουμε πιο πάνω στην εκκλησία της Χαρδαγιώτισσας, από την οποία εκείνο που έχουμε ως ιερό κοιμήλιο σήμερα είναι η εικόνα της Παναγίας, η οποία διασώθη την τελευταία στιγμή κατά τη διάρκεια ενώ βομβάρδιζαν τα τουρκικά αεροπλάνα μέσα σε εκείνον το χάος και το αλαλού. Θυμήθηκε ο πρόεδρος της Εκκλησιαστικής Επιτροπής τότε και είπε στον παπά να πάνε να τρέξουν στην εκκλησία να πάρουν την εικόνα και τα οστά του Αγίου Δημητριανού, γιατί το αυτοκίνητο τους παρεμπιπτόντως δεν ξεκινούσε και πήγαν μέσα στην εκκλησία, πήραν την εικόνα αυτή, πήραν τα οστά του Αγίου Δημητριανού και όταν τα έβαλαν μέσα στο αυτοκίνητο, του θαύματος ξεκίνησε το αυτοκίνητο και έφυγαν μέσω του βουνού και διασώθηκε η εικόνα. Όλες οι εκκλησίες της Κιθρέας περίπου έχουν το ίδιο χρονικό πλαίσιο αναφοράς οικοδόμησης. Δηλαδή όλες αυτά που σώζονται οι αναφορές με επιγραφές και άλλες πληροφορίες είναι μέσα του 18ου αιώνα. Γύρω στο 1740-1750. Κάπου εκεί ανοικοδομούνται στη θέση εκεί που υπήρχε παλαιότερος ναός. Είχε περάσει όλη εκείνη η αγριότητα της Φραγκοκρατίας και το πρώτο μένος των Οθωμανών και γύρω στο 750 άρχισαν δειλά-δειλά οι εκκλησίες της Κιθρέας η μια μετά την άλλη να ανοικοδομούνται και να συντηρούνται. Και έχουμε εκεί τοιχογραφίες, έχουμε εικόνες αρκετές στα τέμπλη των ναών. Και να περάσουμε σε μια δεύτερη φάση που ισχύει περίπου για όλες τις εκκλησίες με το τέλος του 19ου αιώνα. Όταν πια φεύγουν οι Οθωμανοί από την Κύπρο, τότε αρχίζει πια η ανοικοδόμηση των ναών, επεκτείνονται, διευρύνονται με νέα κλίτη και έχουμε αυτό τη νέα εικόνα των εκκλησιών της Κιθρέας. Διασώζουν όμως οι εκκλησίες της Κιθρέας τα κοιμήλια
που υπήρχαν από παλιά. Για παράδειγμα, η εκκλησία της Χαρδακιώτισσας έχει εκείνη την εκπληκτική εικόνα της Παναγίας του 16ου αιώνα, ενώ μέχρι πριν κάποια χρόνια η εικόνα που είχαμε ήταν του 19ου αρχών του 19ου αιώνα. Όταν δόθηκε για συντήρηση, ανακαλύφθηκε ότι επίσης υπήρχε μια άλλη εικόνα του 16ου αιώνα. Υπήρχαν τα λείψανα του Αγίου Δημητριανού, τα οποία διασώθηκαν, όπως και η ζώνη της Παναγίας, την οποία έφεραν οι ιερείς και επίτροποι του ναού και διασώθηκαν στην ελεύθερη Κύπρο και τις προσκυνούμε ευλαβικά οι Κυπριώτες όταν εορτάζουμε τη μνήμη του Αγίου Δημητριανού. Να αναφέρω ότι υπήρχε μια τεράστια έκταση του παλαιού βασιλείου των Χήτρων, που κρατούσε το όνομα Άγιος Δημητριανός. Εκεί στο κέντρο υπήρχε ο αρχαίος ναός του Αγίου Δημητριανού, τα ερείπια της εκκλησίας, που ήταν πολύ δύσκολο να ανοικοδομηθεί, αλλά υπήρχε αυτή η παράδοση και στη γιορτή του Αγίου κατηφόριζαν οι ιερείς τα παιδάκια με τα εξαπτέρυγα και έκαναν τη γιορτή του Αγίου εκεί στο ύπαιθρο, στο αρχαίο, τον παλαιό χώρο της Κιθρέας των Χήτρων. Και είναι κάτι που κουβαλώ και εγώ από τις παιδικές μου μνήμες. Δορυφορικός, αν ψάξει κανείς, θα δει τα λείψανα, τα κατάλοιπα αυτού του ναού, του Αγίου Δημητριανού. Δυστυχώς είναι τζαμί η εκκλησία της Χαρδακιώτισσας σήμερα, που είναι και μεγαλύτερη σε έκταση εκκλησία, και πιο πάνω η εκκλησία της Αγίας Άννας στην ενορία της Ηρκανιάς. Αυτή χρησιμοποιήθηκε από τους Τούρκους για πολλά χρόνια μετά την εισβολή ως τζαμί. Μετά από κάποιες δομικές προβλήματα που πρόκυψαν στην εκκλησία, έχτισαν απέναντι, αφού έριξαν κάτω καφενεία και άλλα καταστήματα, νέα τζαμί και την εγκατέλειψαν. Και έγιναν κάποιες προσπάθειες σε συνεργασία με την εκκλησία και κάναμε κάποιες επιδιορθώσεις. Και ευελπίζαμε ότι σύντομα θα μας επιτρέψουν να παρακάνουμε και κάποια λειτουργία. Και μετά είχα την πληροφόρηση ότι έχει ζητηθεί από κάποιους Τούρκους να την δώσουν για να κάνουν γυμναστήριο, για να κάνουν για μαθήματα χορού. Τελικά την έχουμε μετατρέψει σε γυμναστήριο του box. Έχουμε υλικό, φωτογραφίες. Σκοπεύουμε να το δημοσιοποιήσουμε περισσότερο, γιατί δεν έγινε μια δημοσιοποίηση ακόμα σαφής για αυτό το πράγμα. Αλλά αυτή τη στιγμή λειτουργεί ως γυμναστήριο του box. Ενώ εκαθαρίστηκε, έγινε και ένα πρόχειρο εικονοστάσι, μπήκαν και εικόνες με πιεσμένου χαρτιού, όχι πραγματικές εικόνες. Αυτή τη στιγμή κρέμονται οι σάκοι του box που γυμνάζονται και επίσης ring που κάνουν για παλέστρα. Αυτός είναι ο σεβασμός που δείχνουν για τα θρησκευτικά μνημεία, και μετά όταν πάει κανένας ανεγκέφαλος ή αν δεν είναι και προβοκάτσιες και γράψει σε κανέναν τοίχον εκεί κανέναν τζαμιού κάτι, μέχρι και ο Ερντογάν κάνει δηλώσεις ότι δεν σεβόμαστε τη θρησκευτική του κληρονομιά και όλα αυτά, ενώ έχουν μετατρέψει τις εκκλησίες σε γυμναστήρια, σε κέντρα αναψυχής, σε στάβλους και οτιδήποτε άλλο φανταστείς. Αυτό είναι πραγματικά εξοργιστικό. Πάντοτε στις διάφορες θρησκευτικές εκδηλώσεις υπήρχαν οι πανηγύρες. Οι μεγαλύτεροι πανήγυρες που έρχονται και πάρα πολλοί κόσμος και από την ευρύτερη περιοχή και από τη Λευκοσία κυρίως ήταν της Αγίας Μαρίνας στις 17 του Ιούλιου. Σπερινός στις 16 Ιούλη, 17 του Ιούλη η μέρα της. Του Αγίου Δημητριανού που γιορταζόταν κυρίως στην Χαρδακιώτισσα, και μετά γινόταν μια τελετή, μια πομπή που ερχόταν από την Χαρδακιώτισσα στις κάτω ενορίες, περούσε να βγει από έναν δρόμο κάτω από το Δημοτικό Σχολείο της Τούμπας και πήγαινε προς τον αρχαίο χώρο της Επισκοπής των Χήτρων, όπου υπήρχαν και τα ερείπια της Επισκοπής και της Εκκλησίας του Αγίου Δημητριανού.
Επίσης στον Άγιο Γεωργιό της Κιθρέας κάθε Τρίτη της Λαμπρής το γιορτάζαμε αυτό το πράγμα. Κάθε σωματείο σε συνεργασία με τις εκκλησιαστικές επιτροπές συνεργάζονταν για τη Δευτέρα της Λαμπρής, γινόντουσαν διάφορες εκδηλώσεις. Πάνω στον Κεφαλόβρυσο γιορταζόταν πολύ του νερού, του κατακλυσμού εκείνες τις ημέρες, χρησιμοποιώντας εκεί και τα νερά του Κεφαλόβρυσου. Κάθε ενορία την ημέρα που γιορταζόταν του Τιμίου Σταυρού κάτω στη Χρυσίδα, της Αγίας Μαρίνας όπως είπα, του Αγίου Γεωργιού την Τρίτη της Λαμπρής, τον Άγιον Αντρώνικο στη μέρα του κλπ, τον Οκτώβριο πάντοτε, τον Νοέμβριο του Αγίου Δημητριανού, και πρέπει να προσθέσω εδώ ότι ο Άγιος Δημητριανός είναι μια μεγάλη προσωπικότητα ως επίσκοπος, γιατί όταν έκαναν τις αραβικές επιδρομές και πήραν εχμαλώτους τους κατοίκους της Κιθρέας και της ευρύτερης περιοχής, η Πέριγυρος τότε, πέραν των 80, τους συνόδευσε, πήγε μαζί τους, επέμενε να πάει μαζί τους. Και πήγαινε στη Βαγδάτη, τους είχαν εχμαλώτους εκεί στη Βαγδάτη, τους χρησιμοποιούσαν σε καταναγκαστικά έργα και συνεχώς προσπαθούσε να τους ελευθερώσει. Έπεισε τελικά τον Χαλίφη να τους ελευθερώσει και τους έφερε πίσω στην περιοχή, και αυτό θεωρείται και ως προστάτης των προσφύγων ο Άγιος Δημητριανός. Όλες αυτές οι εκκλησίες λειτουργούν κάθε Κυριακή και καθημερινά, με ιερείς, διακόνους, ψάλτες, μια ζωή εκπληκτική, με τα τέμπλα, τα ξυλόγλυπτα, γιατί υπήρχε μια τεράστια παράδοση ξυλογλυπτική στην Κιθρέα και πρόλαβα και εγώ στην Κιθρέα τον μεγάλο ξυλογλύπτη δήμαρχο Κιθρέας Γεώργιο Κυριακού, ο οποίος είχε ετοιμάσει και το τέμπλο της Μονής του Μαχαιρά, όταν κάηκε η Μονή Μαχαιρά. Ο Γεώργιος Κυριακού ήταν εκείνος που έκανε το τέμπλο της Μονής Μαχαιρά. Λοιπόν, ωραία ξυλόγλυπτα τέμπλη, πλούτος, τοιχογραφίες, ό,τι διασώθηκε. Η δική μου ενορία, στην οποία μεγάλωσα, του Αγίου Ανδρονίκου, διασώζεται μέχρι σήμερα 3 εκπληκτικές τοιχογραφίες του Αγίου Ανδρονίκου και της Αγίας Αθανασίας, του Αγίου Μινάς, το άλογο του, και των Αγίων Πέτρου και Παύλου. Φυσικά απαιτείται συντήρηση, να διασωθούν, γιατί όπως γνωρίζετε ο Άγιος Ανδρώνικος είναι ένας ναός ιδιαίτερα βεβηλωμένος και καταστρεμμένος, κατέπεσε η στέγη. Ευτυχώς με προσπάθειες του Δήμου Κιθρέας και της πολιτείας καταφέραμε να συντηρηθεί ο ναός, να μην καταρρεύσει, καθαρίστηκε ο ναός και αναμένουμε το επόμενο βήμα, να μπει μια στέγη για να προστατευτεί ο ναός, ο μεγαλόπρεπος για την εποχή μας ναός του Αγίου Ανδρονίκου στην Κιθρέα, πάνω στο ύψωμα. Όσον αφορά τα κοιμήλια που έγινε αναφορά, θα μπορούσαμε έτσι να... Ναι, εκείνο που είναι σπουδαίο, ότι διασώθηκαν εικόνες από τους ναούς της Κιθρέας και πριν κάποια χρόνια η Εκκλησία της Κύπρου κατάφερε να επαναπατρίσει όλες αυτές, γύρω στις 12 εικόνες και ένα κομμάτι από το τέμπλο της Παναγίας της Θεοτόκου, από τη θυμάμαι έτσι πρόχειρα. Αλλά είναι σημαντικό να σταθώ και σε μια ταφική πλάκα που βρέθηκε στην εκκλησία του Αρχαγγέλου Μιχαήλ στο ύψωμα, ένα άλλο παρεκκλήσι της Κιθρέας, το οποίο είναι ερειπωμένο πια, και υπάρχει μια ολόκληρη ιστορία. Όταν το 1900 δοκίμασαν οι Κιθρεώτες να το ανοικοδομήσουν, το διεκδικούσαν με τα πάθους οι Τούρκοι, οι Οθωμανοί, ως τόπο ιερό των μουσουλμάνων. Και όταν έσκαβαν εκεί οι χριστιανοί για να στήσουν τον ναό το παρεκκλήσι του Αρχαγγέλου Μιχαήλ, βρήκαν εκείνη την επιτάφια πλάκα του 1560, αν θυμάμαι, όπου αναφέρεται στον τάφο μιας Ελληνίδος Ορθοδόξου της οικογένειας των Φραγκίνων, οι οποίοι κατέφυγαν στην Βενετία. Υπάρχει μια μεγάλη οικογένεια
Ελλήνων Ορθοδόξων από την Κύπρο, οι οποίοι κατέφυγαν στη Βενετία, μια επιγραφή επιτάφια στα ελληνικά, και αυτό ήταν το αποδεικτικό στοιχείο της ελληνικότητας του τόπου. Φυλασσόταν αυτή η πλάκα στην εκκλησία του Αγίου Ανδρονίκου στην Κιθρέα. Την αναφέρει ο Ιερώνυμος Περισσιάνης όταν επισκέφθηκε, κατέγραψε όλα τα μνημεία και τους χώρους, τους αρχαιολογικούς χώρους της Κιθρέας. Ευτυχώς διεσώθη, και η τελευταία αναφορά που έχουμε ότι βρίσκεται στο μουσείο, στο κάστρο της Λεμεσού, αυτή η επιτάφια πλάκα. Ο Κεφαλόβριος ήταν ακριβώς η πηγή της ζωής που έδινε ζωή στην Κιθρέα. Ήταν η γυτνίαση με την πρωτεύουσα, άρα πολύ σημαντικό ότι υπήρχε μια μεγάλη καταναλωτική αγορά δίπλα από την Κιθρέα σε μια απόσταση 10-12 χιλιόμετρων. Άρα έδινε και μια μεγαλύτερη νευμάρια με τα τότε δεδομένα στους κατοίκους της Κιθρέας, γιατί μπορούσαν να έχουν παραγωγή σωρίας προϊόντων, από ελιές, από χαρουκές, λεμόνια, πορτοκάλια, μόνο μήλα δεν είχαμε, που θέλουν έναν πιο ψυχρό κλίμα. Για ποιο πληθυσμό μιλούμε? Η Κιθρέα είχε περίπου μόνιμους κατοίκους το 1974 γύρω στις 4 με 4.500 χιλιάδες. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι επίνειο? Ήταν επίνειο, και πάντοτε λόγω της, εάν έρχονταν κάποιοι να κάνουν επιδρομές στην πρωτεύουσα, έπρεπε να επιτεθούν πρώτα να καταλάβουν την Κιθρέα, γιατί η Κιθρέα είχε 34 νερόμυλους, οι οποίοι στην περίοδο που δεν υπήρχε ούτε ηλεκτρική ενέργεια ούτε ντίζελ, ήταν το νερό η κινητήρια δηλαδή. Άρα η Κιθρέα ήταν πάρα πολύ σημαντική. Ό,τι παραγόταν στον Μεσαρίτικο κάμπο, Σιτηρά και από αλλού, ερχόντουσαν στην Κιθρέα με τα ζώα τους, με τις γκαμπίλες, με τα γαϊδούρια, να αλέσουν το λεύρι και να... Λοιπόν, γι' αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντική η Κιθρέα για την τροφοδοσία της πρωτεύουσας. Γι' αυτό και σε πολλές περιπτώσεις πρώτα προσπαθούσαν να ελέγξουν την Κιθρέα και να εμποδίσουν την παραγωγή και αποστολή τροφίμων και προμηθειών στην πρωτεύουσα, προτού κάνουν την επίθεση τους στην πρωτεύουσα. Φυσικά μετά ήρθε το ντίζελ, η ενέργεια κλπ. Και άρχισαν να φθήνουν, με αποτέλεσμα και μετά ήρθε η εισβολή, που τώρα είναι οι περισσότεροι καταστραμμένοι και ελάχιστα ερείπια είναι ορατά, αν εξαιρέσεις το νερόμυλο και ένα λευρόμυλο μετά εκεί κοντά στον Κεφαλόβρυσο, τους άλλους είναι χαλάσματα που σήμερα υπάρχουν. Αυτό την κατέστησε και ένα μεγάλο εμπορικό και οικονομικών κέντρων της Κύπρου. Δηλαδή η σημασία της Κιθρέας και της ευρύτερης περιοχής ήταν μεγάλη λόγω αυτού του παράγοντα, ότι εκεί παραγόταν, ας πούμε, το αλεύρι και άλλα υλικά τα οποία τροφοδοτούσαν ολόκληρη την Κύπρο κλπ. Και γίνονταν και εξαγωγές. Είναι αλήθεια ότι κάθε φορά που γυρίζουμε πίσω, επιχειρώντας να καταθέσουμε τη μνήμη μας και όσα ζήσαμε για την κατεχόμενη γη μας, όλα αυτά είναι υπόδεινα και μας συνοδεύουν διαβίου. Είναι μια τραυματική εμπειρία την οποία δύσκολα κανείς μπορεί να ξεπεράσει και να υπερβεί, και θα έλεγα, ιδιαίτερα μιλώντας για την Κιθρέα, έχουμε έναν τόπο βεβηλωμένο και λιλατημένο όσο κανένας άλλος τόπος στην κατεχόμενη Κύπρο. Και αυτό ξεκινά γιατί χάθηκε, όπως χάθηκε το νερό του Κεφαλοβρύσου, στέρεψαν τα πάντα, τα περιβόλια και οι ελαιώνες χάθηκαν και είναι η Κιθρέα πια ένας έρημος τόπος. Οι Τούρκοι πήραν τις μπουρτόζες και ισοπαίδωσαν τα περισσότερα σπίτια, και πηγαίνοντας στην Κιθρέα η ψυχή σου πονά και αισθάνεσαι ακριβώς αυτό το βάρος και αυτό τον πόνο της λαιλασίας του τόπου που σε εξέθρεψε, του τόπου στον οποίο μεγάλωσες και αγαπάς.
Δηλαδή υπάρχει μια λαιλασία, θα έλεγα, και της μνήμης μας, πέραν από τη λαιλασία του ίδιου του τόπου.